Συνάδελφοι, ξεχάστε τις ατέλειωτες ώρες μπροστά στον υπολογιστή για να φτιάξετε κριτήρια βαθμολόγησης. Σήμερα, θα δούμε πως το Magic School AI γίνεται το δεξί μας χέρι. Πληκτρολογούμε το όνομα της ιστοσελίδας, την εντοπίζουμε και την ανοίγουμε. Στη συνέχεια, κάνουμε εγγραφή ή login, εάν ήδη έχουμε λογαριασμό. Πληκτρολογούμε Rubric Generator, δηλαδή δημιουργός ρουμπρίκας. Επιλέγω την τάξη, δηλαδή η 8η, για τη Δευτέρα Γυμνασίου. Υπάρχουν όπως βλέπετε διάφορες επιλογές. Στη συνέχεια, επιλέγω την κλίμακα. Υπάρχουν και εδώ διάφορες επιλογές. Ακολούθως, περιγράφουμε συνοπτικά τον διδακτικό στόχο. Το πρώτο-τελευταίο βήμα είναι να δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες για αυτό που ζητάμε από τους μαθητές. Την έκταση κειμένου, το ύφος και οτιδήποτε θεωρούμε σημαντικό. Write everything in Greek. Και τώρα ήρθε η στιγμή που περιμέναμε. Πατάω το move κουμπί Generate και παίρνω το αποτέλεσμά μου. Δείτε τι έκανε. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έχω έτοιμο πίνακα αξιολόγησης στα ελληνικά, δομή, περιεχόμενο, λεξιλόγιο, όλα διαβαθμισμένα. Μου δίνονται διάφορες επιλογές. Αντιγραφή πίνακα, αποθήκευση, εκτύπωση και άλλα. Εγώ θα επιλέξω αντιγραφή. Πατάω αντιγραφή, ανοίγω το Word μου, επικόλληση και έχει έτοιμο για εκτύπωση. Τόσο απλά. Εάν υπάρχει κάτι που δεν μου αρέσει, μπορώ κάλλιστα να το επεξεργαστώ και να το αλλάξω.